Αυτή είναι μια ιδιοκατασκευή για ψάρεμα τηλεχειριζόμενη, την οποία ονομάζω υπόκαμπος. Η ιδέα της κατασκευής προήρθε από παρόμοιες κατασκευές που έχουν στη Νέα Ζηλανδία για μεγάλα ψαρέματα σε ωκεανούς με τεράστιες αμμουδερές παραλίες. Η μορφολογία των ακτών στην Ελλάδα είναι πολύ διαφορετική εκείνων των θαλασσών. Με αυτή την κατασκευή μπορώ να κάνω πολλά από τα μεσογειακά ψαρέματα. Παραδείγματος χάρη, από ακτή, συρτή και παραγάδι αφρού και αποστολή ζωντανού υψόφυου δολώματος στην επιθυμητή θέση. Απαραγμένη βάρκα, συρτή αφρού, πέριξης βάρκα, ανάπτυξη του παραγαδιού προς μια κατεύθυνση χωρίς ταλαιπωρία και μπλεξίματα. Στο τέλος φουντάρω τις δύο άκρες του παραγαδιού και μετά για καθετή μέχρι να έρθει η ώρα του σηκώματος. Ο καθένας μας μπορεί να το φτιάξει από μόνος του. Είναι τόσο απλό στην κατασκευή του και είναι πολύ αξιόπιστος και χρήσιμο εργαλείο τόσο στον αεραστέχνη ψαρά όσο και στον επαγγελματία. Δεν βουλιάζει ποτέ. Ένα σωλήνας PVC, κόλλα PVC και μερικά κομμάτια λαμαρίνας είναι τα βασικά υλικά κατασκευής του. Οποιοδήποτε στεγανό μοτέρ DC κάνει. Ο δικός μου υπόκαμπος έχει μοτέρ αυτοκινήτου, το οποίο έχω στεγανοποιήσει πολύ καλά γιατί είναι πλήρες βυθιζόμενο. Έχει τρομερή ελεκτρική δύναμη και είναι αντίστοιχη των μοτέρ των μικρών ηλεκτρικών εξολέων βιομηχανών 20 με 30 λίμπρες. Λειτουργεί με μπαταρία UPS 12V, 7,2A και 9A και περισσότερη διάρκεια λειτουργίας. Έχει προπέλα μπρούτζινη με 3 φτερά και με διάμετρο D120 mm. Είναι μεσαία κατασκευή, ούτε πολύ ελαφριά ούτε πολύ βαριά. Στην πρώτη φάση δεν είναι απαραίτητο να τον κάνουμε τηλεκατευθυνόμενο. Αρκεί να βρούμε έναν τρόπο να σταματά το μοτέρ την ώρα που το θέλουμε εμείς, παραδείγματος χάρη με χρονοδιακόπτη. Οπότε κολλάμε την πίσω τάπα και έχουμε μόνο μία πρόσβαση στο εσωτερικό του για απόλυτη ασφάλεια. Η ρύθμιση και η διόρθωση της κατεύθυνσης γίνεται από το οριζόντιο πίσω πτερίγιο. Με 2-3 δοκιμές ανάλογα με τον καιρό θα βρούμε τη σωστή θέση δεσίματος του νήματος που πρέπει να είναι ισχυρό. Για το δικό μου χρησιμοποιώ νήμα πάνω από 150 λίμπρες, διαφορετικά υπάρχει κίνδυνος να τον χάσω. Σε μια δοκιμή που κάναμε με κάποιο φίλο παρολίγο να το ρίξει στη θάλασσα. Εάν πάλι θέλουμε να τον κάνουμε τηλεκατευθυνόμενο και με απελευθερωτή του νήματος ή πετονιάς, το χειριστή μας θα πρέπει να είναι αξιόπιστο και μεγάλης εμβέλειας. Εγώ τώρα θα σας τον περιγράψω αναλυτικά. Πίσω ακριβώς βρίσκεται ο απελευθερωτής. Απάνω ακριβώς βρίσκεται η κεραία τηλεχειριστηρίου. Δίπλα είναι ο διακόπτης και δίπλα, ο οποίος είναι στεγανός, δίπλα είναι ένας γάντος, τον οποίο γάντο έχουμε και μπροστά και δένουμε τον ημάντα και να το φοράμε στον ώμο και να έχουμε τα χέρια μας απελευθερωμένα. Στη μέση έχει την τάπα που μπαίνει η μπαταρία μέσα και βγαίνει. Δίπλα είναι μια θήκη που μπαίνει το φως της νυχτός, δηλαδή ένα φως που αναβοσβήνει τη νύχτα για να το βλέπουμε. Έχουμε το χερούδι για να το μαζεύουμε από τη θάλασσα. Δίπλα υπάρχει μια βίλα στην οποία πληρώνουμε τη σημαία για να το βλέπουμε από μακριά. Από κάτω είναι το μοτέρ, όπως σας είπα, 12V, η προπέλα του αυτή, πίσω είναι το πτερίγιο που ρυθμίζουμε σε ποια θέση θα το βάλουμε ανάλογα με την κατεύθυνση και με τον άνεμο. Έχουμε το χειριστήριο και το χειριστήριό του. Όμως παρεκόμενα έχουμε το βίτσι, το οποίο είναι αυτοδύναμο, λειτουργεί με μπαταρία UPS και αυτό και έχει και χειρολαβή σε περίπτωση που δεν έχουμε ρεύμα να το γυρίζουμε με το χέρι. Άλλο εξάρτημα είναι το τελάρο με τα αγκίστρια. Από τη μία μεριά τα αγκίστρα είναι καθωμένα στο φελό και από την άλλη μεριά τα αγκίστρα έχουν φουρκέτα με την οποία φουρκέτα αυτή τα βάζουμε κατευθείαν στη μάνα. Οπότε δεν χρειαζόμαστε να έχουμε κοφίνι για μεταφορά του παραγαδιού μας. Λοιπόν, θα βάλω την κεραία, θα βάλω το φως και θα πάρω το χειριστήριο στα χέρια μου και να σας κάνω μια επίδειξη
λειτουργίες στη στεριά πρώτα και μετά θα σας το δείξω πώς συμπεριφέρεται στη θάλασσα. Τώρα έβαλα πάνω τη σημαία, έβαλα και το φως, πήρα το χειριστήριο στα χέρια μου και θα δώσω εντολή να ξεκινήσει το μοτέρ να δουλεύει. Πάμε από κοντά να το δούμε. Εδώ είναι το τιμόνι. Αριστερά, δεξιά, αριστερά, δεξιά, αριστερά, δεξιά. Τώρα θα σας πατήσω τον απελευθερωτή. Έχω βάλει μια πέτρα πάνω βάρος για να τον τραβήξει, γιατί είναι στάσιμος, δεν κινείται. Λοιπόν, το φως το βλέπετε πως αναβοσβήνει. Λοιπόν, και σε λίγο θα σας δείξω ένα βίντεο πως συμπεριφέρεται στη θάλασσα. Ας, θυμόστε. ναι. Αφήνω. Άλλο ταξίδι. Να μας γράφει. Ωραία πάει. Ένα ελαφρό γέρσιμο κάνει δεξιά. Δεξιά, γιατί όμως? Ναι, γιατί όμως? Αλλά δεν είναι το γέρσιμο. Το θέμα είναι ότι στρίβει. Και στρίβει, ναι. Πολύ. Λοιπόν, βγάλ' το, φέρ' το έξω στην άκρη και θα κάνουμε μια δοκιμή.